καρδιά της Αστόριας, στην πολυσύχναστη 30th Avenue, από το 1979 ξεχωρίζει το οπωροπωλείο των United Brothers, το δημιούργημα 5 αδελφών και φίλων που για 4 δεκαετίες προσφέρει τα πιο νόστιμα φρούτα και τα πιο μυρωδάτα λαχανικά όχι μόνο στο Queens αλλά και σε ολόκληρη τη Νέα Υόρκη. Ψυχή του μαγαζιού, που έχει αγαπηθεί από τους Αμερικάνους, τους ομογενείς και τις άλλες εθνότητες, είναι ο 61χρονος κεφαλονίτης Τόμ Κουρκουμέλης, που έχει αφιερώσει τη ζωή του στην υπηρεσία των πιστών πελατών του. Προσπαθούσαμε τα προϊόντα μας να είναι τα καλύτερα, προσπαθούσαμε να φέρουμε προϊόντα από περιοχές οι οποίες δεν τα είχαν οι άλλοι, προσπαθούσαμε να έχουμε τιμές οι οποίες ήταν ανταγωνιστικές και καλή ποιότητα. Αυτή τη σημασία έχει, ας πούμε, για μένα στα χρόνια της πείρας είναι ότι η ποιότητα είναι και η καλή τιμή είναι το κλειδί που μπορείς να επενδύσεις και να κάνεις χρήματα στην Αμερική. Το μυστικό του United Brothers είναι ότι προσπαθούσαμε να φέρνουμε τα λαχανικά τα οποία προτιμούσαν οι Έλληνες. Δηλαδή τα ραντίκια, τις μπάμιες, τα βλήτρα, τα οποία δεν υπήρχαν. Οι μόνοι που φέραμε τα βλήτρα στη Νέα Υόρκη, διότι δεν τα ξέρανε πολλοί κόσμος. Όλα αυτά συνεργαστήκαμε με φάμες στο Long Island κοντινά, δηλαδή με παιδιά τα οποία δώσαμε σπόρους εκεί, με το ελληνικό βλήτρο, το ελληνικό σινάπι, τα μικρά ραδίκια, τα οποία αυτά δεν τα βρίσκεις σε όποιο μαγαζί να είναι. Καθημερινά, πάνω από 3.000 άνθρωποι ψωνίζουν σε αυτό το τεράστιο κατάστημα των 200 τετραγωνικών, αναζητώντας φρούτα εποχής, το αβοκάντο, τις γλυκοπατάτες, τα κουνουπίδια και τις ντομάτες, καθώς επίσης τα ραδίκια, τα αντίδια, τα σέσκουλα και άλλα λαχανικά. Το United Brothers λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα. Το μαγαζί είναι ανοιχτό 24 ώρες, 24 ώρες, 7 μέρες. Όπως βλέπετε και οι ίδιοι, δεν υπάρχουν πόρτες να κλείσουμε και να θέλουμε να κλείσουμε, δεν υπάρχουν πόρτες. Λοιπόν, είναι το σύστημα αυτό το εφάρμοσα εγώ το 1981 που ήρθαμε στην Αστόρια εδώ και από τότε το πήρανε και πολλά άλλα μαγαζιά σπουδάσουμε και παραμείνανε 24. Το μυστικό που μείναμε το 24ωρο είναι ότι η Νέα Υόρκη είναι μια πολιτεία που δεν κοιμάται ποτέ, όπως το λένε. Στο οπωροπωλείο του κυρίου Κουρκουμέλη, τα τελευταία χρόνια έχει προσθεθεί και ο πρώτος όροφος του παρακείμενου κτηρίου, στο οποίο εκτίθενται τα φρούτα της εποχής, τα μήλα και τα πορτοκάλια το φθινόπωρο και το χειμώνα και τα καρπούζια με τα πεπόνια τη θερινή περίοδο. Στον ίδιο χώρο προσθέθηκε και ένα juice bar, το οποίο παράγει χυμούς με τα οπωροκυπευτικά του καταστήματος. Πρόσφατα, το United Brothers τίμησε με ρεπορτάζ της η εφημερίδα New York Times, αποκαλώντας το μάλιστα κολακευτικά ως τον Παρθενώνα των οπωροκυπευτικών στην Αστόρια. Πρόσφατα μας αφιέρωσε ένα ρεπορτάζ στο New York Times, μία από τις μεγαλύτερες εφημερίδες του κόσμου που λέμε. Γι' αυτό για μας ήταν πάρα πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Αυτό μας ικανοποίησε τα πάντα. Μας έκανε να έχουμε κέφι να δουλέψουμε 20 χρόνια ακόμα χωρίς πρόβλημα. Δηλαδή μας έκανε τόσο πολύ ευχαριστημένους, τόσο πολύ αισθανθήκαμε ότι ικανοποιηθήκαμε για όλα αυτά τα χρόνια αυτό που κάνουμε και αυτό μας έκανε ακόμα να θέλουμε να προσφέρουμε πολύ παραπάνω από ό,τι προσφέρουμε σαν δουλειά. Παραδείγματος, εγώ σαν ιδιοκτήτης δουλεύω 7 μέρες την εβδομάδα, 10-12 ώρες την ημέρα, δεν με ενδιαφέρει.